Είχε πεθαίνει. Ο ανικανοποίητος, ο ανίκανος. Συγκεντρώσου. Δεν μπορεί να, ανίκανος, μπορεί να. Ο ικανός, όχι. Ο βαρβάτος, ο επιβίτορας. Πάρ' τα αλλιώς. Αλλιώς ο επιβίτορας. Ο μπίχτης. Εγώ τι είμαι. Ο άντρας. Ο άντρας. Όχι. Λοιπόν. Ο νεαρός. Μην μιλάς. Ωραία. Ναι. Κάτσε. Σταματάω. Δεν σταματάω. Περνάω. Δεν. Για πάμε σε τέταρτη λέξη. Πάμε τελευταία. Καλά το πάει, καλά το πάει. Θάνατος. Όχι αθάνατος. Η τέταρτη. Ο έρωτας. Η τέταρτη. Εραστή. Όχι ο εραστής, όχι ο έρωτας. Έχει σχέση με τον έρωτα. Ο αγαπητικός. Αλλιώς ο αγαπητικός. Εσύ. Από εδώ έδειξε τι. Εξτράπω εξαντλημένο. Παρόμοιο, κουρασμένος. Ο εξαντλημένος. Όχι ρε. Σχετικό με το εξαντλημένος, κουρασμένος. Ο ψόφιος. Με την κούραση είπαμε εξής. Πεθαμένος. Περίμενε. Πες το τέταρτη λέξη. Κάτσε ρε, περίμενε. Η τέταρτη, πάμε την τέταρτη λέξη. Εγώ και η Ευδοκία το κάνουμε, τελειώνουμε, νεκροί. Εξάντληση. Όχι, Χυμισμένος. Όχι. Εξωφρονωμένος. κάνουμε έρωτα. Εξωφρονωμένοι και οι δύο. Ναι. Και μιλάμε μετά. Ψήφιδη. Ο ψήφι, όχι. Ναι. Εγώ, ο κοιμισμένος. Ο ακούραστος. Είτε και οι άλλοι τίποτα βοηθήστε με. Εγώ κάνω έρωτα με την Ευδοκία. Μέχρι εδώ καλά. Μετά είμαστε εξαντλημένοι και οι δύο. Οκ. Ο στεγνός. Ο σκουπισμένος. Οχημένος. Ο χυμένος. Αλλιώς ο χυμένος. Ο δακρυσμένος. Όχι. Ο τελειωμένος. Ο τελειωμένος. Όχι. Ολοκληρωμένος. Ο ολοκληρωμένος. Όχι. Αποτελειωμένος. Περίμενε, είναι ουσιαστικό, είναι ή κάτι της. Κάτι της. Είναι ουσιαστικό. Η δεύτερη λέξη. Πες το από τη λέξη να περίμενε. Οχημένος. Ο στραβοχημένος. Ευτυχώς που δεν καταλαβαίνω ρημένος. Αλλιώς το χυμένος. Τελειωμένος. Ολοκληρωμένος. Όχι, το ουσιαστικό είναι. Οργασμένος.